Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα live επεισόδιο Μαρμελάδα Φράουλα. Για να σας ακούσουμε. Τέλεια. Υποδεχτείτε στη σκηνή τον Χάρη Ταρζάνο, τον Άγγελο Σπηλιόπουλο και τον Ηλία Φουντούλη. Τέλεια. Και τώρα καθόμαστε. Και είπα, οι δύο ακριανοί καλώδια, έτσι το είπα πριν βγούμε, το είπα, λοιπόν. Τι, συγγνώμη, από εκεί, έχεις δίκιο, είπα εγώ μαλακή. Θες να μου δώσεις το καλώδιο. Ο συνήθως. Ναι. Τώρα. Συγγνώμη, έφαγα γίγαντες το μεσημέρι. Θες να αλλάξουμε θέσεις. Ναι, αμέ. Τι έφαγε γίγαντες. Όχι. Λοιπόν, σήμερα έχουμε μαζί μας, πέρα από το Χάρη, αυτούς τους δύο εδώ... Το είπες, λες και είμαι ακόμα ζωντανός, λες και τα κατάφερα. Κοίτα, εμφανίζει μια τάση νεκροφιλίας με το Περιστέρι, δεν ξέρω τι σου συμβαίνει γενικά. Δεν εννοώ ότι θα κάνεις κάτι, εννοώ ότι οι φίλοι σου πλέον αρχίζουν και γίνονται πτώματα. Ισχύει. Και είχες και αυτό από το προηγούμενο με το τρέξιμο. Ναι. Ναι, οπότε... ναι. Τίποτα, κάτι δικά μας. Δεν σας αφορούν αυτά. Δεν είναι κάτι που... Τους βρίσκει στο Facebook και κάνει αίτημα νεκροφιλίας. Χρειαζόταν, όχι, το είπανε, πάμε παρακάτω. Ηλίας Φουντούλης. Γιατί το είπες, θα το χρέωνα στον Άγγελο. Ξέρω τις φωνές σας πλέον, νομίζω, αυτό το δίδυμο. Double. Double impact. Ξέχασα τα αγγλικά, πάτσα delete, βασίως το ήταν. Ωραία. Λοιπόν, εσείς τώρα θα κάνουμε αυτό που κάνουν σε όλα τα πρωινάδικα. Θα πούμε για τους καλεσμένους, θα πούμε πράγματα για αυτούς, τα οποία δεν έχουν σχέση ιδιαίτερη με αυτούς. Για παράδειγμα, ας πούμε, καναγκομενάκι έχετε. Αυτό είναι... Τι ζώδιο είστε. Πολύ ταιριαστό, δεν έχουν σχέση. Είναι κλασική τέτοια συνταγή πρωινάδικου. Φέρνεις έναν άνθρωπο ο οποίος θέλει να σου πει ότι παίζει στο θέατρο, ρε παιδί μου, τον έχεις 25 λεπτά. Ωραία, 20 λεπτά τον ρωτάς αν θέλει να κάνει παιδί και να είναι ερωτογένος. Και 5 λεπτά, πες μας και που παίζεις τώρα. Εγώ λέω ψηφίσμου ποιος θα κάνει πρώτα παιδί, ξέρω εγώ. Φάση να βάλουμε το κοινό να ψηφίσει. Ποιος πιστεύει ότι από εμάς τους τέσσερις, βάζω και εμάς μέσα, θα κάνει πρώτος παιδί. Πάρα πολύ καλή ιδέα. Ο Ηλίας κατεβεί. Έχω τον Άγγελο. Hey. Δεν θέλω αδερφάκι. Ή μπορούμε και να μην το κάνουμε αυτό. Εντάξει. Όχι, δεν θα το κάνουμε. Θέλω να ρωτήσω τα παιδιά που ταξιδεύουν μαζί και κάνουν την Double Impact παράσταση σε όλη την Ελλάδα με μεγάλη επιτυχία. Και θέλω να ρωτήσω, πηγαίνετε με τα μέσα ή πηγαίνετε με εκτέλ, ας πούμε, με τρένο, με κάτι που, ρε παιδί μου, θα σε πάει στον προορισμό σου ή το διακινδυνεύετε πλήρως και πάτε με αυτοκίνητο? Μ' αρέσουν αυτές οι αυθόρμητες ερωτήσεις που δεν οδηγούν κάπου συγκεκριμένα. Όχι. Πηγαίνουμε κυρίως με το αυτοκίνητό μου, το οποίο έχω 12 χρόνια, είναι ασφαλέστατο, έχω κάνει 230.000 χιλιόμετρα. Χωρίς σέρβις. Ακριβώς. Ήθελα να πω τα κατοστήσει, αλλά δεν βγάζει νόημα το έτσι. Με το οποίο αυτοκίνητο έχω μείνει 5 φορές. Ναι, στα 12 χρόνια. Ναι. Καλό είναι. Και μάντεψε ποιος ήταν μέσα και τις 5. Λοιπόν, εγώ δεν ήμουν. Ο Χάρης... Εσύ. Μία φορά ήμουν, αλλά δεν μείναμε. Εσύ. Ναι, εγώ ήμουν, τέλος πάντων. Λοιπόν, ο Άγγελος είναι ένα πολύ καλό παιδί, πολύ θετικός, πολύ θετική ενέργεια. Τον βλέπετε πως είναι. Εξαιρετικός κωμικός. Αισιόδοξος, φοβερός κωμικός, πάρα πολύ καλός φίλος. Μου κρατούσε κρυμμένο αυτό το μπόνους που δεν το ήξερα. Και όποτε μπαίνουμε σε αυτοκίνητο με τον Άγγελο, τρέμουμε. Λοιπόν, παρόλα αυτά να σας πω, γιατί είναι το αυτοκίνητο, συμβαίνουν συνέχεια πράγματα. Οπότε από τις 5 φορές μείναμε 2 από λάστιχο, συμβαίνουν αυτά. Με τον Άγγελο μέσα. Το ίδιο λάστιχο. Όχι, διαφορετικά λάστιχα προφανώς. Στην ίδια διαδρομή, δηλαδή φτιάξατε. Στο ίδιο ταξίδι μείναμε 2 φορές. Μία πηγαίνοντας, μία γυρίζοντας. Μείναμε 2 φορές από βενζίνη, που δεν είχα ξαναμείνει ποτέ στη ζωή μου και παίρνω την ευθύνη ως οδηγός, γιατί είχε ένα πρόβλημα ο δείκτης και έπεφτε πιο γρήγορα από τη μέση και μετά. Και τέλος πάντων μείναμε από βενζίνη, οπότε δεν του το χρεώνω ούτε αυτό. Και μείναμε και μία φορά τώρα. Αλλά. Το Σεπτέμβρη ο Άγγελος έκανε solo την παράστασή του το φιλέτο. Να πάτε να το δείτε, μόλις ανέβηκε το δείτε. Παραστασάρα. Είναι στο YouTube.
στο YouTube. Και πήρε μαζί του για opening έναν άλλο φίλο κωμικό, τον Χρήστο Πέτρου. Και πηγαίνοντας έμεινε και με τον Χρήστο Πέτρου, με το πρώτο του αυτοκίνητο. Στο δεύτερο ταξίδι με τον Άγγελο πήρε άλλο αυτοκίνητο ο Χρήστος Πέτρου και ξαναέμεινε. Και τους μάζεψε ταξί και όπως πηγαίνανε, έμεινε και το ταξί. Ένα χειροκρότημα για τον Άγγελο Σπηλιόπουλο. Έχω αρχίσει και φοβάμαι πραγματικά πάντως. Δηλαδή το λέμε για πλάκα έτσι, αλλά είναι πολύ τρομακτικό. Δηλαδή, είναι, έχεις ιδέα. Μπήκα σε ένα ταξί πρόσφατα και ανέβασε θερμοκρασία και με κατέβασε. Φάση μου λέει τι, κατέβα, δεν πάει. Με τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Πώς θα... Αυτό είναι καλή ερώτηση γιατί έχουμε αεροπλάνα πολύ σύντομα. Αυτό είναι που φοβάμαι. Πάρα πολύ καλή ερώτηση. Και επίσης έχεις και αστείο με Ράιαν. Οπότε... Ναι, θα είναι δύσκολα. Θα είναι δύσκολα. Ωραία, και τώρα από ό,τι κατάλαβα, αυτή τη φορά που έμεινε, ταιριάζει πάρα πολύ και με τις ιστορίες που γράφεις. Ήταν ακραία τρομακτικό όλο αυτό. Κάτι γίνεται με το gain, πώς θα το κατεβάσουμε λίγο. Ναι. Τα φασόλια μου, δεν ξέρω τι πέσει. Αλλά θέλω να μου πείτε πού ακριβώς. Βασικά, όχι πού ακριβώς. Τι συνέβη ακριβώς με το ταξί σας αυτή τη φορά. Γιατί εδώ είναι το κλειδί. Μείναμε κοντά στο ΑΣΕΑ κράτας. Όχι, δεν το ξέραμε. Έτσι, πρώτη φορά το λέμε. Ναι, δεν είναι κάτι. Ξεκάθαρα, όπως και το προηγούμενο. Μείναμε σε σημείο που ήρθε γερανός, που δεν το είχα ξαναζήσει, οπότε πήρα τηλέφωνο την ασφαλιστική και ήρθε γερανός, φόρτωσε το αμάξι, όλα καλά, βγάλαμε selfies για να έχω να δείχνω και να ανεβάζω κλπ. Και μαθαίνω από την ασφαλιστική ότι δικαιούμαστε μεταφορικά 75 ευρώ το άτομο, εντάξει, για να γυρίσουμε πίσω στην Αθήνα, οπότε όλα καλά. Και είμαστε στην Ακράτα και μπαίνω Ακράτα ταξί και μου βγάζει Χάρης Νταρζάνος. Κατευθείαν ξέραμε ποιον θα πάρουμε τηλέφωνο. Ακριβώς. Είχε άλλες τρεις επιλογές, τους γράψαμε όλους και πήγαμε στο Χάρη Νταρζάνο. Και νομίζαμε ξέρω... ότι μπορεί να ήταν ο Χάρης, δηλαδή θα μπορούσε να δουλεύει και ταξιτζής στην Ακράτα. Ναι. Φίλε, τα περιστέρια, δεν καταλαβαίνω. Σοφίσανε πάνω στο air condition. Τι τραβάμε. Και ήρθε ο ταξιτζής και ήταν πρώτος ξάδελφος του Χάρη. Πρώτος ξάδελφος του Χάρη. Του το είπαμε κατευθείαν και χάρηκε. Πάρα πολύ. Και δεν σταμάτησε να μιλάει μέχρι που φτάσαμε στην Αθήνα. Ξεκίνησε από το εγώ τον Χάρη, τον είχα στα γόνατά μου και τον έπαιζα όταν ήταν μικρός. Το οποίο το ελέγχει ένας αγγελέας κάπου τώρα. Είμαστε ακόμα στα δικαστήρια, αλήθεια. Ναι. Είμαστε ακόμα στα δικαστήρια γι' αυτό. Τέλεια. Ήταν μια πολύ ωραία εμπειρία γιατί ο Χάρης θα σε πάει σπίτι σου και. Επίσης, ποτέ δεν έχω πάρει ταξί από Ακράτα Αθήνα. Δηλαδή, ήρθατε εσείς που δεν έχετε καμία σχέση από εκεί, γιατί εγώ κατάγομαι από εκεί και πήρατε ταξί από... για 150 χιλιόμετρα απόσταση, ας πούμε. Ναι, δεν χρειαζόταν όμως έτσι. Δεν, ναι. Το κάνουμε. Δεν το κάνουμε συχνά αυτό, δηλαδή. Ναι, ναι, ναι. Δεν πάμε έτσι. Ξέρω, πάμε ναύπακτο έτσι να πάρουμε ταξί. Έχει... Κάτσε να καλέσω τον Πιτ. Έχει τύχει σε φίλο μου YouTuber, το Γιάννη, το Legit Gaming GR, δεν ξέρω αν το ξέρετε, που έπρεπε να πάει, φοβερό παιδί, έπρεπε να πάει, τον έχουν φωνάξει να πάει Θεσσαλονίκη, ρε παιδί μου, και τα αεροπλάνα ή χαλάνε όλα. Δηλαδή γίνεται ένα τέτοιο πράγμα και τέλος πάντων δεν μπορεί να φύγει. Και, μιλάει με τον Μάν και του λέει: Κοίταξε, δεν έχει αεροπλάνα, ξέρω εγώ, δεν δουλεύουν. Δεν υπάρχει πλέον η έννοια αεροπλάνο, τι να κάνω. Και εκεί του κάνει μια πάρε ταξί. Και ο Γιάννης απλά σηκώνεται, ανοίγει την πόρτα του ταξί, λέει πάμε Θεσσαλονίκη, λέει ταξιτζής, μισό λεπτό να πάρω τη γυναίκα μου. Βγαίνει έξω, λίγο πριν στην πόρτα του λέει είναι 650 ευρώ. Του κάνει όλος, δεν με νοιάζει, δεν πληρώνω εγώ. Και όλος παίρνει γυναίκα και λέει έλα, δεν θα έρθω σπίτι για φαΐ. Πάω Θεσσαλονίκη. Θα φέρω τρίγωνα. 650 ευρώ, πω. Άμα αφήσει ανοιχτό το μηχάνημα αυτό. Έχει, ανοιχτό το έχει. Γιατί είναι επαγγελματικό έξοδο, οπότε πρέπει να το έχει. Και έγραψε 6,38, ξέρω εγώ. Είναι... Α, και λιγότερο κιόλας. Δεν ξέρω πολύ. Πήγε να του φάει 20 ευρώ. Και τα διόδια μετά και γίνεται. Okay. Ναι. Εντάξει, επόμενο βήμα είναι να πάτε μεταξύ στη Ρήχη, ας πούμε. Που είναι 6 Ιουνίου, αν δεν κάνω λάθος, είναι η παράσταση. Αυτό είναι 2 Ιουνίου. 2 Ιουνίου, οκ. Okay. Αλλά ναι, εμείς θα ξεκινήσουμε 3-4 μέρες πριν. Δεν ξέρεις τι γίνεται. Με το, ναι, με το.
Ελβετική συνέπεια και ακρίβεια. Άγγελος Φιλιόπουλος. Κάπου στη μέση θα τα καταφέρουμε. Εντάξει, με τις ιστορίες που λέει ο Άγγελος, είναι ικανός από τα. Έχει 14.000 ταξί Αθήνα. Ωραία. Από τα 2.000 Mercedes που κυκλοφορούν, ο Άγγελος παίζει να πάει να διαλέξει ένα Οκτάβια του 2005 τουρμπίσιο, το οποίο παλιά έτρεχε σε αγώνες, το βάψαν κίτρινο. Και το κάνανε εντάξει, είναι όλα καμένα μέσα. Πάμε Ζυρίχη. Να σε πάω. Εύκολα. Πάρα πολύ εύκολα. Σε έχω ικανό, σε έχω ικανό. Ξεκάθαρα. Όταν λες ανέβασε τη θερμοκρασία του ταξί, εννοείς μέσα στην Αθήνα, όχι καλοκαίρι. Ήμασταν κάπου στο Ζωγράφο που είχαν οι φόρες και σε μια φάση το ανεβάζει η θερμοκρασία μου λέει αυτό δεν είναι καλό. Του λέω, πού ξέρω εγώ. Του λέω, α έπαιρνε κάποιο καλύτερο. Αυτό, ναι. Ναι, το οποίο όμως είναι δικό του θέμα. Δηλαδή πρέπει να έχει. Δεν βάλαμε μαζί το ταξί, κατάλαβε. Δεν είναι δικό μου το ταξί. Και του λέω θα φτάσουμε εκεί που πρέπει. Ξέρω, μου λέει δύσκολα. Δεζαβού, λέει, γιατί το ξαναζήσεις. Το μου λέει, σου έχεις ξανασυμβεί αυτό, του λέω όχι. Είμαι όχι 15 Αύγουστο. Αρχίζει και γεμίζει η Αθήνα μετά τον Αύγουστο και οδηγάω ένα δανεικό αυτοκίνητο. Το οποίο είναι ένα Audi A4 του 2002, ξέρω. Το λες και καλό αμάξι, ωραία. Το θέμα είναι ότι αυτό ήταν το αμάξι. Αυτό το αμάξι το είχα εγώ γιατί πρέπει να κάνω κάτι δουλειές, ρε παιδί μου, από εδώ και από εκεί. Πήγαινα κέντρο Μαρούσι και κέντρο και όλο αυτό το πράγμα. Και έπρεπε να το παρκάρω και στα Εξάρχεια, γιατί εκεί ζούσα τότε. Και τέλος πάντων το είχα για κάνα δύο μέρες. Και σε κάποια φάση είναι το σημείο που έχει επιστρέψει όλη η Αθήνα. Και είναι όλη η Αθήνα στον έναν δρόμο που είναι όλη η Αθήνα κάθε μέρα την Κηφισίας. Για όσοι δεν είστε από Αθήνα και ακούτε το podcast, η Κηφισίας είναι ένας τεράστιος δρόμος με 4 λωρίδες, ξέρω εγώ. Εντάξει, και το κέντρο Μαρούσι είναι 12 χιλιόμετρα περίπου. Να κάνω μια ερώτηση εδώ. Ναι. Αγγέλα, έχεις μείνει Κηφισίας? Είναι στατιστικό. Ξεκάθαρα έχω μείνει. μένω κάθε μέρα βασικά, γιατί έχει κλείσει. Αυτός είναι ο λόγος. Και σε κάποια φάση, να πω ότι το τιμόνι δεν ήταν ίσιο, έγινε λίγο προς τα δεξιά. Οπότε με μπέρδευε πάρα πολύ σε κάποιες στροφές αυτό το πράγμα. Και τέλος πάντων συνειδητοποιώ ότι είμαι κολλημένο στην κίνηση και για κάποιο λόγο ανεβάζει η θερμοκρασία. Αλλά είμαστε πολλή ώρα κολλημένοι στην κίνηση και όση ώρα κάθομαι εγώ εκεί, αυτό ανεβάζει η θερμοκρασία. Εν τω μεταξύ έξω έχει 42 βαθμούς, η μηχανή έχει πιάσει 110, οπότε τι κάνω, σβήνω εγώ τη μηχανή και το παίζω start-stop. Λες και το αμάξι είναι σύγχρονο. Σε κάποια φάση συνειδητοποιώ ότι δεν φτάνει αυτό, οπότε ανοίγω παράθυρα, βάζω τον αέρα της μηχανής, το βάζω τέρμα ζέστη. Αυτά τα Audi έχουν κλίμα. Όταν λέμε ότι δουλεύουν, λέμε ότι δουλεύουν περισσότερο από φούρνο. Εντάξει. Και αρχίζει και βγάζει όλο τον αέρα της μηχανής, το στέλνω στην καμπίνα, ρε παιδί μου, για να μπορέσει να βγάλει θερμοκρασία. Σατανική ιδέα. Οπότε είμαι μέσα στο αμάξι εγώ έτσι. Και μου έρχονται από τον αέρα στα τζάμια 90 βαθμοί από τον κινητήρα, κολλημένο στην Κηφισίας με 42 έξω. Και βγάζω το κεφάλι και κάνω «Αχ, δροσιά!» Και παίρνω όλο τη θερμότητα από τα άλλα αυτοκίνητα και με «Ναι, είναι καλύτερα εδώ!» Και το πήγα όλο έτσι στα μάτια εκεί. Μου ήρθε η εικόνα ότι μόλις άνοιξες τη μηχανή να φέρει αέρα, ήσουν σαν το Terminator 2 που ήρθε, ήταν πιο νέα. Η πυρηνική έκρηξη και έλειωσε. Λιώνανε όλα εδώ πέρα, τίποτα. Εμπειριάρα πολύ ωραία. Πληρώνω για φωτογραφίες, θέλει να το λέει, μετά από αυτήν την εμπειρία. Τότε είχα και κιλά πολλά. Ήμουν απλώς σαν να ένιωθα ότι είμαι λουκουμάκι που το τηγανίζει. Και τώρα είσαι βρε. Το λουκουμάκι δεν ήταν καλό. Λουκουμά σκέτος. Πώς συνεχίζεις μετά από αυτό? Πώς συνεχίζεις το λουκουμά τέλειος Ανατολίτης? Θα σου πω ότι θα το σπάσω αυτό λέγοντας ότι ένιωθα πολύ περήφανος γιατί είχα κάνει δύο εβδομάδες πριν τον 15 Αύγουστος είχα κάνει το Μαρούσι Εξάρχεια σε 12 λεπτά γιατί ήταν άδεια η Αθήνα και έλεγα ρε εσύ τι ωραία που είναι η Αθήνα όταν είναι αυτό. Και ήρθε η εκδίκηση. Αυτό. Awkward. Ιστορίες μεταξύ. Άλλη ιστορία με αυτοκίνητα. Μια φορά είχα μπει στο αυτοκίνητο, έφτασα και δεν έγινε και τίποτα. Βγήκα. Πώς το έκανες αυτό? Το επικό γκικ με Νίκο Λουκά από τη Θεσσαλονίκη. Υπάρχει κάποιος που ξέρει τον Νίκο Λουκά από τη Θεσσαλονίκη, κομικός Θεσσαλονίκης. Yay! Τέλεια. Μας φωνάζουν σιάτιστα. Εγώ σχετικά νέος οδηγός, οδηγούσα 2-3 χρόνια, συνειδητοποιούμε ότι θα πάμε να γυρίσουμε στη σιάτιστα από τη Θεσσαλονίκη. Το οποίο είναι κανένα 2-3 ωράκι. Ο Λουκάς, εντωμεταξύ, είναι ο χειρότερος συνοδηγός που υπάρχει στον πλανήτη, γιατί έρχεται και μου κάνει «Εγώ να ξέρεις, κοιμάμαι».
Του λέω, δεν με αφήσει μόνο μαλάκα 3 ώρες ταξίδι. Ναι, αλλά εγώ κοιμάμαι. Όλοι κοιμούνται τα βράδια. Ήταν βράδυ, να του το δώσουμε αυτό. Εντάξει. Εγώ κάνω μια ένσταση για το χειρότερο συνοδηγό του πλανήτη. Απλά το κάνω μια ένσταση. Υπάρχουν και άλλοι υποψήφοι. Δεν, έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που είναι εχθρικό το κλίμα στους καλεσμένους. Ακόμα και τώρα κάθεται δίπλα-δίπλα, δεν μου τα ξέρετε. Δεν σε έχουμε χωρίσει καν. Πρόσεχε αυτή την καρέκλα. Δεν έχει μηχανικά μέρη, χαλάς και άλλα πράγματα. Και για κάποιο λόγο ο Ηλίας έχετε τη μόνη, δεν ξέρω γιατί. Είναι καλά στερεωμένα τα φώτα ή πρέπει να διώξω. Και παιδιά, πάμε εκεί καλά και μας έχουν, παίζουμε σε ένα από αυτά. Είναι όσοι είστε από επαρχία και έχετε υπάρξει σε χωριό, ας πούμε, είναι κάποια μαγαζιά τα οποία είναι και κλαμπ μαζί. Είναι όλο. Τα κάνουν όλα, ρε παιδί μου. Και το πρωί, στο χωριό μου, ας πούμε, έχει ένα που το πρωί σερβίρει τσίπουρο με χειροποίητους μεζέδες και το βράδυ κλείνει και έχει λέιζερ. Όλο. Και έχουμε σκάσει σιάτιστα σε ένα τέτοιο. Ωραία. Και μπαίνουμε μέσα να παίξουμε και παίζουμε σε κάτι σκαλιά. Δηλαδή, απλά είναι εκεί που πάει για την αποθήκη του μαγαζιού, μας έχουν βάλει στα σκαλιά. Και θα μαζευτεί κόσμος, αλλά από ό,τι φαίνεται ο κόσμος δεν έχει μαζευτεί εκεί για εμάς. Απλώς εκεί πάει. Το οποίο είναι πάρα πολύ κακό όταν έχεις παράσταση. Γιατί προσπαθούμε να πείσουμε τον κόσμο με τα κείμενά μας και αυτοί είναι έτοιμοι να μας δίνουν. Τουλάχιστον σάστησαν. Τι? Πήρα κάνω λίγο παίρνω με το σάστησαν. Στάτησαν. Πήγε καλά. Ναι, και καταλαβαίνουμε ότι πρέπει να φύγουμε τρέχοντας, αφού σε κάποια φάση ένας περνάει δίπλα από τον Νίκο και το σμπρώχνει. Το σμπρώχνει, για να γυρίσει και το πει τι θες, ρε. Και να παίξει ξύλο. Γιατί έχουμε παίξει τα κείμενά μας, δεν τους έχουν αρέσει, οπότε ποια είναι η αυτόματη αντίδραση, πρέπει να μας δίνουν. Δεν ξέρω γιατί. Δεν ξέρω τι φάση, ας πούμε, και πώς αυτό εξηγείται. Όσκαρ. Ναι, φύγαμε τρέχοντας, κυριολεκτικά τρέχοντας, μπήκαμε στα μάξι να φύγουμε και με το που βγαίνουμε εθνική από το άγχος, στροφές χιάτιστα τέτοια, έχουμε βάλει να ακούμε και Louis Black για να γελάμε και λίγο στο δρόμο, ρε παιδί μου. Και σε κάποια φάση, στο πρώτο 25 λεπτό, μου κάνει ο Νίκος, τώρα που τελείωσαν οι στροφές, μην τολμήσεις. Έλα ρε μαλακα, λίγο, μην τολμήσεις, έχουμε 2,5 ώρες ακόμα. Και σε κάποια φάση, έχει ένα σημείο στη Θεσσαλονίκη. Είναι πάρα πολύ αστείο, γιατί είναι ο αυτοκινητόδρομος Αιγαίου. Και μετά είναι ο δρόμος που τον ελέγχει ο Δήμος της Θεσσαλονίκης. Και έχει μια ταμπέλα που γράφει «Τέλος αυτοκινητόδρομου Αιγαίου, ευχαριστούμε». Και 20 μέτρα μετά σταματάει η άσφαλτος. Είναι σε φάση, δεν ασχολήθηκε κανένας. Δηλαδή είναι μαύρο, σταματάει και μετά αρχίζουν λακκούδες. Και πάει όλο 20 χιλιόμετρα μέχρι μέσα την πόλη έτσι και πας έτσι. Και κάπου εκεί ο Νίκος, σε αυτό το κομμάτι στο οποίο είναι. Έχουμε περάσει τα μάλγαρα, ναι. Εντάξει. Γυρίζει, κάθεται πάνω στο ταμπλό έτσι. Γιατί είναι και ένα 95, ξέρω, κάθεται έτσι και κάνει. Και λίγο πριν κοιμηθεί, με λέει: «Δεν σ' άφησα πολύ μακριά. Κράτησα μέχρι σχεδόν το τέλος». Και κάνουμε την αλλαγή στον αυτοκινητόδρομο και πάμε έτσι. Και ο Νίκος βαράει κεφάλι εδώ. Και δεν ξυπνάει! Δεν ξυπνάει! Πίστευτο. Εγώ αυτό το κατάλαβα. Δεν κατάλαβα το κομμάτι γιατί σε κάποιους δρόμους έχει στο τέλος ευχαριστούμε. Σωστό. Ότι γιατί... Τι είναι στο συγκεκριμένο. Ευχαριστούμε που περάσατε το δρόμο. Μας προτιμήσατε φάση. Και δεν πήγατε από άλλο δρόμο. Που δεν έχει. Που μπορεί να μην βόλευε κιόλας. Πάντα υπάρχει ένας. Δεν έχει, δεν έχει. Είναι αυτό το σημείο που έχει τη μοναδική έξοδο σε όλη την Ελλάδα που είναι στο αριστερό ρεύμα για εύζωνους. Πας αριστερά 120 και μετά έχει μια ταμπέλα 60 και στροφή. Τρελό. Αυτό είναι στη Θεσσαλονίκη. Εδώ είναι έτσι και απλά κάνεις αριστερά με 120 και λες τώρα θα και φρενάρεις την αριστερή λωρίδα. Ευχαριστούμε που δεν πεθάνατε. Αυτό μάλλον αυτό είναι ότι από εδώ και πέρα αυτό που συνεχίζει δεν είναι στην ευθύνη μας. Να σου πω κάτι όμως. Ας γράψεις ένα συγγνώμη, όχι ευχαριστούμε. Δηλαδή δεν έχω δει σε δρόμο. Ο δρόμος έχει λακκούβες. Συγγνώμη. Σαν τα λεωφορεία που είναι κλειστά, ξέρω. Συγγνώμη. Εκτός λειτουργίας. Στα λεωφορεία ζητάς συγγνώμη. Γιατί. Δεν υπάρχει κανένας λόγος. Ένα γάμα. Είναι και ανορθόγραφο. Συγγνώμη για όλα. Τα λεωφορεία που περνάνε και γράφουν συγγνώμη έχουν μια γένεια. Είναι τίποτα. Το λεωφορείο δουλεύει, περνάει από το δρόμο, είναι μέσα οδηγός μόνος στα αρχίδια του, ξέρω εγώ, και λέει συγγνώμη, εντάξει, πούτσα μου, αλλά το έχω πάρει για να πάω. Για να πάω σπίτι. Ναι, αυτό, βόλτα ρε παιδί μου, τύπου, τα παιδιά μου στον εθνικό κήπο, ας πούμε. Συγγνώμη. Συγγνώμη που δεν κουβαλάω κι άλλους. Και αυτή είναι η δουλειά του λεωφορείου. Και στο τέλος του δρόμου ευχαριστούμε, ξέρω κάτι τέτοιο. Συγγνώμη εγώ.
Ευχαριστούμε που δεν ανεβήκατε μαζί μας. Δεν θα ήταν πιο γενικό λεωφορείο. Sorry. Με ελληνικά. Σίγμα, όμικρον, ρο, γιώτα. Sorry, not sorry από κάτω. Αυτό είμαι, ξέρεις. Πάρτε μετρό. Να μπερδευτεί καμιά πινακίδα και να έχει καλό Πάσχα, συγγνώμη. Και να φάει κόλλη. Άλλος περίεργος δρόμος στην Ελλάδα, πέρα από αυτό που έλεγες και που στρίβεις αριστερά, είναι στα Χαφτεία, στο κέντρο. Έχετε δει ότι έχουμε το μοναδικό ελληνικό δρόμο που είναι ανάποδα? Ναι, πώς, είναι, πώς είναι η Αγγλία, η Αυστραλία, η Νότια Αφρική, η Κύπρος. Η Κύπρος, μπράβο. Ισχύει. Η Κύπρος πάντα είναι αστεία, γι' αυτό το ανέφερα. Επειδή πάντα γίνανε το κύριο. Στα Χαφτεία πάει ανάποδο ο δρόμος. Δεν είχε και την Πανεπιστημίου, μια λωρίδα δεν πήγαινε ανάποδο το λεωφορείο. Ναι, μόνο λεωφορείο. Ναι, ναι, ναι. Αλλά εκεί στα Χαφτεία μας τρίψει αριστερά από Πανεπιστημίου. Πάει όλο... αριστερά και έρχονται από τα δεξιά σου τίποτα άλλη. Υπάρχει. Μπορώ να ανοίξω ένα θέμα μια σχέση Πανεπιστημίου. Έχει καταλάβει κανείς σε τι χρησιμεύει τώρα ο μεγάλος περίπατος? Είναι... είναι ποδηλατόδρομος, είναι για πεζούς, είναι... Μάλλον δεν είναι για κανέναν. Είναι στοιχειωμένος, δεν περνάει κανείς, μόνο πνεύματα και κάποιος... ποδηλάτες. Δεν ξέρω αν θυμάσαι που είχε γράψει, ρε παιδί μου, ο Δήμαρχος, ότι υπάρχει αναρτημένη στη σελίδα μας ολόκληρο το σχέδιο για το πού θα μεταφέρουμε αυτές τις λάστρες. Και είναι τώρα, έχει γίνει ένα group, νομίζω, στο Facebook, το οποίο λέει «Είμαι στην περιοχή που πρέπει να έρθουν οι λάστρες και δεν έχουν έρθει ακόμη». Έτσι λέγεται το group. Ναι, είναι ένα τέτοιο πράγμα, ρε παιδί μου, και μπαίνουν όλοι γράφουν. Βλέπω το σχέδιο του Δήμου και θέλω να ξέρετε ότι οι λάστρες έπρεπε να είχαν έρθει στο μέρος μας τρεις μήνες πριν. Και πετάγεται ο κόσμος που σου λέει «Τελικά έρθαν σε εμάς την ώρα τους και κάνουν skipping line». Δεν ξέρουμε τι ασχολεί το κόσμος του ίντερνετ. Εγώ τι είδα εκεί και απλά έχουν πεθάνει. Ναι. Ήταν να πάνε, αλλά ξεγλάστρησαν. Δεν μιλούσα πολύ ώρα, το κρατούσα μέσα μου, δεν μπορούσα. Ξανακλίνω τη βαλβίδα τώρα, ξέρω. Δηλαδή, εγώ μπορώ να πω κάτι, να δώσω μια ιδέα. Αν πάω εγώ στο μεγάλο περίπατο και παρκάρω. Ναι. Θα έχω θέμα, όχι λογικά. Τι εννοείς? Παρκάρω. Πού, στην Πανεπιστημίου πάνω? Στο μεγάλο περίπατο, όχι στην Πανεπιστημίου. Μέσα στις λάστρες. Ναι. Μα είναι περίπατος. Τι περίπατος? Θα είναι εύκολο παρκάρισμα, θα είναι περίπατο. Ήταν εκεί, βγήκε κατά λάθος, συγγνώμη. Θα φας κλίση, θα σε γράψουν, αλλά θα στείλεις το πρόστιμο στην Ακράτα, στο Χάρη Καρζάτα τον άλλο. Αυτός το έκανε. Και μετά ποιος θα με πάρει, άμα χάσω το αμάξι μου. Σωστό. Απ' την άλλη, τώρα δεν λειτουργεί σαν περίπατος. Δεν νομίζω. Δεν μπορεί να είναι ένα νεκρό πράγμα. Είναι μια γκρίζα ζώα. Είναι σαν την Παλαιστίνη και το Ισραήλ ανάμεσα στο. Πήγα να πω μια τεράστια μαλακία. Ναι, και την είπε ο Χάρης. Έγινε γρήγορα πολύ χειρότερο, ας πούμε, ότι στην Πανεπιστημίου είναι η λωρίδα της Γάζας. Αυτό είναι. Δεν είναι καν θέμα political correctness όλο αυτό, καταλαβαίνεις. Και δεν ξέρω καν αν έχει γλάστρες εκεί, η αλήθεια είναι. Οπότε είναι κακή αναλογία. Α, το συνεχίζει. Εγώ έχω μια. Καταρχάς, πώς μπορεί να μην λειτουργεί ένας περίπατος? Αυτό. Δεν γίνεται. Δηλαδή, να μην μπορείς να πας αυτό. Να μην μπορείς να πατήσεις πάνω. Έτσι νομίζω ένας περίπατος δεν λειτουργεί. Το 99% του περιπάτου είναι η θέση σου πάνω σε αυτόν. Δηλαδή, είναι 99% location και 1% οτιδήποτε άλλο. Οπότε, άμα δεν μπορείς να πατήσεις πάνω εκεί, ναι, δεν λειτουργεί ο περίπατος. Καλά, πάντως είχαν κάνει αυτό το εκπληκτικό, ρε παιδί μου, που είχαν βάλει τις γλάστρες και η στάση. Τον πρώτο καιρό δεν είχε αλλάξει θέση η στάση να έρθει πιο μπροστά. Οπότε μαζευόταν όλος ο κόσμος εκεί και ο οποίος θέλει να περπατήσει με τα ποδήλατα, έπεθε πάνω στον κόσμο που περιμένει το λεωφορείο. Και μετά ήρθαν και μεταφέρανε τη στάση και τον πρώτο καιρό δεν κατάλαβα τι. Πάντως δεν βγάλανε. Κάποιες από αυτές δεν τις βγάλανε, φέραν άλλες. Και είχε δύο στάσεις, ήταν όλο. Άου. Λοιπόν, ξέρεις τι θυμήθηκα όμως, ήταν όλο αυτό λάθος, αλλά ακόμα καλύτερο από το μεγάλο περίπατο ήταν που πήγανε στην Ομόνοια και βάλανε 4 ιονιστές. Τι είναι ιονιστές? Καθαρίζουν τον αέρα, είχαν βάλει 4 αφιγραντήρες, δεν ξέρω, στην Ομόνοια. Ναι, και έχουν μηχανικά πάνω σε τέτοιο. Και λέει, θα καθαρίσει την ατμόσφαιρα και ήταν 4 air condition, δεν ξέρω. Πήρανε προσφορά από σκουρτζομάγαζο, οικιακό, κανονικά ιονιστή και τον δέσανε πάνω σε μία λάμπα με καλώδιο. Και υπάρχουν ακόμα ιονιστές, τους πήρανε. Υπάρχουν ακόμα. Πιστεύω ότι δουλεύει καλύτερα από το μεγάλο περίπατο αυτό το σχέδιο. Στάντα. Ξεκάθαρα αυτό, ακόμα. Ρε, είναι σαν πεδίο μάχης, το έχεις δει πως είναι το μεγάλο περίπατο. Εγώ πραγματικά έχω στο μυαλό μου ότι έχει καταργηθεί.
δεν ισχύει σαν μεγάλο περίπατο. Δηλαδή, αν κάποιο το κρεμίσει και το κάνει λωρίδα πανεπιστημίου, τότε που είναι κάτι, α πούμε. Είναι σαν κάθετο οδόφραγμα. Δηλαδή, σαν να κάνει κάποιο οδιόφραγμα, αλλά όχι έτσι. Σαν κάθετο. Όχι. Ένα για του παρανοϊκού που πάνε έτσι. Ναι, ναι, αυτό. Μόνο ο Τιτκόφ δεν μπορεί να περάσει. Ευχαριστώ τα 8 άτομα που το κατάλαβα. Θα είναι περισσότεροι όταν το ακούσουν στον αέρα. Αυτό για να απαλύνει τον πόνο σου, ρε παιδί. Να πούμε εδώ ότι ο Τιτκόφ είναι ποδηλάτης επίσης, έτσι. Τον έχετε πετύχει στον δρόμο με ποδήλατο. Άλλο πράγμα που δεν καταλαβαίνω στην Αθήνα. Το Τιτκόφ. Αυτόν παλεύω 10 χρόνια να τον καταλάβω. Σίγουρα. Τιτκόφ έχει... Ορίστε. Κάποιος είπε ποδολάγνος. Είπε κάτι τέτοιο. Εγώ γενικά ακούω πράγματα και τα παρερμηνεύω γενικά. Κάτι εκεί μου τέριαξε, ας πούμε, σαν ήχο. Την άλλη φορά ακούγαμε σπουργίτια το βράδυ. Γενικά, συγγνώμη, γενικά, είσαι σε μια παράσταση, μιλάνε τέσσερις κομικοί, αναφέρουν έναν random συνάδελφο, τον Μπάμπι, δεν έχει σημασία, και πετάγεται ένας από το κοινό και κάνει «Ποδολάγνος». Αυτό πόσο καλά μπορεί να πάει από εδώ και πέρα. Θα μπορούσε να συμβεί στη μαρμελάδα πάντως αυτό. Ναι, σίγουρα. Καλά, εδώ πήγαμε να δώσουμε bad plug, αλλά δεν είναι... Το ξέρετε αυτό. Ναι, ναι. Εσύ το ξέρεις αυτό. Το έμαθα. Για κάποιο λόγο μας έχει μπει στο μυαλό τώρα. Μπει. Πάλι καλά, ναι. Ας μείνει εκεί. Ότι θα είναι επειδή έχουμε μιλήσει. Τελείωσε. Pull the butt plug. Είχαμε ένα... Είχαμε ένα επεισόδιο στο οποίο μιλούσαμε για dildos αρχαία φτιαγμένα από ψωμί. Τρελαίνομαι και μόνο που το ακούω. Ωραία. Ήταν ένα αρχαίο, μια αρχαία ζύμη την οποία την έχει χρησιμοποιήσει και ο Νίλ στο Art Attack για να κάνει τέρατα του Loch Ness. Λοιπόν, είναι μια πολύ σκληρή ζύμη που φτιάχνανε dildos από ψωμί. Και με τον καιρό, επειδή γενικά το πρώτο μας επεισόδιο βάζαμε ποντίκια στον κόλλο μας, ήταν όλο αυτό, ήταν πάρα πολύ λάθος. Πού ήρθαμε? Στην τέταρτη σεζόν αποφασίσαμε ότι ήρθε η ώρα να κάνουμε ξεχωριστό merch. Είχαμε κάνει κούπες, είχαμε ξανακάνει κούπες και είπαμε, εντάξει, τα δοκιμάσαμε όλα. Αφού. Φουτεράκι. Φουτεράκι. Μισό λεπτάκι, αφού μας είχαν... κάποιος από το κοινό σε κάποια παράσταση μας είχε κάνει δώρο. Α, ναι, αυτό θα φτάσω εκεί, μισό. Και μια κούπα. Και κάνουμε, ρε παιδί μου, butt plugs, τα οποία έχουν το λογότυπο της μαρμελάδας πίσω. Το οποίο σε μένα ακούγεται ακραία αντισεξουαλικό. Ωραία. Αλλά σε άλλους ίσως όχι. Okay. Και ξεκινήσαμε τώρα για να σκεφτόμαστε με το χάρη πώς θα κάνουμε μπρελόκ, γιατί μην τα βάζουν στον κόλλο τους οι άνθρωποι. Ενώ το μπρελόκ το... Ναι, ναι, ναι. Μισό λεπτό να ανοίξω το σπίτι. Α, ναι, οκ. Okay. Είναι περίεργο τώρα που το σκέφτομαι. Θέλει λίγη ώρα. Ή να τα κάνουμε στολίδια για το δέντρο, το οποίο είναι ακόμα πιο... Ναι. Ναι. Παρ' όλα αυτά, να πούμε ότι έχει μια λειτουργία, δηλαδή κάπως δουλεύει αυτό. Να φέρω λιπαντικό, όχι φέρε βούτυρο και έχω μαρμελάδα φράουλα. Ναι. Μάλιστα. Αφού φτάσαμε εκεί, τώρα ήταν μπροστά μας, ήταν πάρε βάλε. Ήτανε. Πάρε βάλε, έτσι. Και ένα τίλτο από ψωμί. Και υπάρχει όλο το ψωμί, μαρμελάδα, φράουλα, βούτυρο. Είχε πολύ ενδιαφέρον το αστείο που έκανε ο Άγγελος, γιατί μπορεί να έχει και σαν αστείο, σαν beat αυτό ενδιαφέρον. Ότι τύπου, ξέρω εγώ, κάποιος είναι σε κόμμα και αυτό που τον κρατάει στη ζωή είναι ένα butt plug. Γιατί τα κρατάει όλα μέσα. Άμα το βγάλεις, πεθαίνει, ξέρω εγώ. Ναι, γιατί είπε «put the butt plug» φάση. Καταλαβαίνεις, σαν τραβάς την πρίζα, ναι. Ήχος και εικόνα, Ράξ Πετράκης. Και δεν θα μπορεί να σωθεί αυτός ο άνθρωπος ποτέ. Ναι, εκτός αν έχει πάντα το butt plug. Ναι. Ωραία. Για να σας επαναφέρω... Θέλω να πω ότι το Σάββατο το βράδυ που μας πήγαινε στην Αθήνα ο Χάρης Νταρζάνος νόμιζε ότι είναι ο κακός Ξάδερφος. Αλλά τώρα ξέρω ποιος είναι ο πραγματικά κακός Χάρης Νταρζάνος. Λοιπόν, πριν περάσουμε στην έκπληξη της βραδιάς, θέλω μόνο να πω το εξής, ότι ένας άνθρωπος τα άκουσε όλα αυτά και βρήκε ένα open source σχέδιο 3D printing. Έβαλε το λογότυπο, το έφτιαξε και μας έφερε μια μέρα σε μια παράσταση δύο battle, τα οποία είναι τόσα.
για όσα πλάσματα ακούνε, δείχνω με το χέρι μου κάτι που μοιάζει τουλάχιστον με μπάλα του χάντμπολ. Και του λέμε τι είναι αυτά και η απάντησή του ήταν έπρεπε να κάνω και σμίκρυνση περίπου 80%. Οπότε δεν ξέρω τι τύπωνε αυτός ο άνθρωπος γενικά. Ήταν ένα μπάτπλαξ σχήμα φράουλας με το λογότυπο πίσω. Και ο μόνος λόγος που τελικά δεν καταλήξαμε να τα βγάλουμε ήταν γιατί δεν μπορούσαμε να είμαστε σίγουροι ότι δεν θα φάμε μηνύσεις. Γιατί για να βγάλεις ένα πράγμα που είναι σεξουαλικό βοήθημα πρέπει να είναι food grade. Πρέπει να είναι κάτι που να μπορείς να το βάλεις και στο φαΐ. Αλλιώς δεν γίνεται. Τι? Ναι, δεν μπορείς να κάνεις σεξουαλικό βοήθημα. Πρέπει να είναι σιλικόνες, πρέπει να είναι υλικά τα οποία δεν διαλύονται. Δεν το ξέραν οι αρχαίοι Έλληνες, γι' αυτό κάναν ζύμη. Όλα βγάζουν νόημα. Ηλία, έχεις επόμενη ιδέα για σάντουιτς? Είμαι πολύ ικανοποιημένος. Ωραία. Λοιπόν, περνάμε στο τελευταίο μέρος της βραδιάς. Ήρθε η ώρα. Λοιπόν, χιτήριο. Έχουμε ετοιμάσει για εσάς τον κόλο μου. Δεν μπορώ να βάλω το χιτήριο στον κόλο. Καλά, μαλάκα, βάζεις το χιτήριο στον κόλο σου. Λοιπόν, εδώ μπροστά τα παιδιά θα πάρουν ένα οκτάπλευρο ζάρι, εντάξει, έλα. Έλα, Παναότη. Έλα. Δεν ψήνονται και πολύ. Έλα, έλα κυρία Μαργαρίτη. Λογικό είναι με αυτά που ακούσαμε. Τέλεια. Λοιπόν, το ζάρι το χρειαζόμαστε γιατί θα παίξουμε ένα παιχνίδι. Ωραία. Και θα γίνει σπουδαία. Φαντάζεσαι απλά να δίνεις ένα ζάρι και να συνεχίζαμε, ξέρω εγώ. Τίποτα άλλο. Ναι. Και τώρα συνεχίζουμε. Τα παιδιά θα πάρουν ένα ζάρι. Επόμενοι θα πάρουν ένα μπάτλα, ξέρω. Μπει στα παιδιά δεν έχουν που να ρίξουν το ζάρι. Έχουν ένα τραπέζι μπροστά του. Θε να γραφώ. Θα γράψει, ναι. Έχεις δει τα γραμματά μου? Άστο, άστο, άστο. Κάποιος που να μην γράφει σαν σκριτικά η γραμμική β' να μπορεί. Άστο, θα γράφω αργά. Λοιπόν, είναι ένα παιχνίδι που το έχουμε κάνει εγώ με το Χάρη στο podcast και αποφασίσαμε να το κάνουμε λίγο πιο διαδραστικό και με τον κόσμο. Εδώ πέρα έχω καμιά δεκαπενταριά γεγονότα. Facts θα έλεγε κανείς. Και θα τα χρησιμοποιήσουμε όπως φαντάζεστε. Σκύψτε. Λοιπόν, θα πάρουμε από εσάς κάποια πράγματα για να μπορέσουμε να τα χρησιμοποιήσουμε μετά και θα θέλαμε να μας δώσετε πράγματα τα οποία μπορεί να είναι αιτίες. Αλλά όταν λέω αιτίες, δεν εννοώ. Μη μου πείτε ρε παιδί μου, χαλασμένο κατσαβίδι. Καλό είναι, το θέλουμε. Αλλά μπορούμε να πάμε και στα πιο σουρεάλ. Για παράδειγμα, ξαφνική διάρρεια. Μπορεί να είναι η αιτία για κάτι. Δεν θέλουμε να είναι όλα γκρανγκινιόλ και άσχημα και πρόστιχα. Και ας αποφύγουμε και τα πολιτικά για να μην γίνει τις πουτάνες. Λοιπόν. Πετάξτε, πείτε πράγματα. Λόγοι για τους οποίους μπορεί να έχει συμβεί κάτι. Κάτι κακό, κάτι περίεργο, κάτι άσχημο και θα γράφουμε. Θέλουμε 8. Και θα έρθουν τα παιδιά το ζάρι. Πάμε, πετάξτε. Η μάνα μου. Θα γράψω η μάνα της. Η μάνα της. Τέλεια. Το όνομά σου, έχεις όνομα? Μαρία. Η μάνα της Μαρίας. Επόμενο. Πολύ σημαντική διευκρίνηση. Ναι, ναι, ναι. Πάμε, επόμενο. Έπεσε σαπούνι. Έπεσε σαπούνι, σκέτο. Για να εννοείται μπορεί να έπεσε και υγρό πιάτων και οτιδήποτε. Okay. Έπεσε σαπούνι. Χωρίς μαλακτικό δηλαδή. Χωρίς μαλακτικό. Πάμε, φωνάξτε κι άλλα κι άλλα. Γάτε. Άλλο πιο πολύ. Πάμε. Έλα, το έχετε. Πόσοι? Οι γίγαντες που έφαγε ο Στέλιος. Οι γίγαντες που έφαγε ο Στέλιος. Άλλο, πάμε, φωνάξτε. Τρακάρισμα, ένα τρακάρισμα. Μπορούμε να το κάνουμε λίγο πιο spicy το τρακάρισμα. Ένα επίθετο μπροστά από το τρακάρισμα. Ένα. Παπαδόπουλος. Ένα μοιραίο τρακάρισμα. Εγώ πώς. Γιατί πάω πέμπτη σεζόν με αυτόν τον άνθρωπο του χρόνου, μπορείτε να μου πείτε. Άλλο. Θες να βάλουμε ένα κόκκινο τρακάρισμα, κάτι τέτοιο εδώ. Μοναστηριακό τρακάρισμα. We have a winner. Άλλο. Και όποιος κατάλαβε, κατάλαβε. Με τα σκυλιά. Με τα σκυλιά θα γίνει. Ωραία, βάλει σκυλιά στην παιανία. Απλά slow down, ναι. Γιατί μετά δεν θα βγάλει. Press the chords down slowly. Ωραία, σκυλιά, παιανία. Ωραία, θέλουμε άλλα τρία. Πάμε. Θέλω και άλλα. Πώς? Hangover στο Λαύριο. Μ' αρέσει το Hangover. Ωραία, Hangover μετά. Το Λαύριο δεν του αρέσει. Ναι, το Λαύριο. Μ' αρέσει και το Λαύριο, γαμάει, αλλά μετά από τι. Hangover στο Λαύριο. Hangover στο Λαύριο μετά από περιφορά επιταφείου.
Ωραία, δώστε μου 17 λεπτά να το γράψω. Πάμε! Το έχουμε. Έλα. Πώς? Είχαμε καλεσμένους, πολύ ωραία δικαιολογία, ειδικά για χόμπορ. Μεταφορά νεκροταφείου ή επιταφείου ήταν. Περιφορά επιταφείου. Πώς μετακομίζει ένα νεκροταφείο, τύπου άμα πιάσει φωτιά το ένα πρέπει να... Ο Παγκογιάννης θα το έκανε αυτό, σαν το περιφορά επιταφείου. Τι είπες εσύ? Ο Παγκογιάννης μεταφέρει πράγματα, μπορεί. Είχαμε καλεσμένους. Περίμενε. Άρα είπαμε... έχω σημειώσει επιτάφιο. Ωραία, το έχω. Ευτυχώς το ηχογραφούμε. Είχαμε καλεσμένους και θέλω ένα τελευταίο. Πάμε. Να βάλουμε όλοι μας την είμαστε στο... Είχαμε στο 7. Overdose από σπανακοπιτάκια της γιαγιάς. Overdose από σπανακοπιτάκια της γιαγιάς. Υπέροχο. Το έχεις εσύ ή έχεις πάθει τώρα? Overdose, εγώ πάθει. Από σπανακοπιτάκια. Της γιαγιάς. Της γιαγιάς. Ναι. Σου. Θυμάμαι απλά. Όχι, γράψτε το. Okay. Ωραία, τέλεια. Ένα χειροκρότημα λοιπόν. Ευχαριστούμε που μας βοηθήσατε. Τώρα. Λοιπόν, εδώ μπροστά οι δύο άνθρωποι που δεν θα πω τα ονόματά τους, αν και τους ξέρω πάρα πολύ καλά, θα ρίχνουν το ζάρι όταν το ζητάω. Αν κάποιος θέλει να ρίξει ζάρι, μπορούν να σας δώσουν και το ζάρι στο πίσω τραπέζι ή οπουδήποτε. Ωραία, τέλεια. Λοιπόν, εγώ λοιπόν εδώ πέρα έχω κάποια facts. Θα σας διαβάσω ένα για να καταλάβετε, ας πούμε. Οι ψήλοι πηδάνε σε μήκος 350 φορές το ύψος τους. Ωραία. Αυτό τώρα το τραβάει ένας παίκτης, το διαβάζει φωναχτά, ρίχνεται το ζάρι και πρέπει να το αιτιολογήσει με βάση το τι θα φέρει το ζάρι. Και κάθε 30 δευτερόλεπτα θα του βάζουμε και ένα δεύτερο. Και ένα τρίτο. Εντάξει. Και θα γίνει ένας διαγωνισμός. Θα μοιράσουμε πόντους, θα ψηφίσετε τους καλύτερους κτλ. Εγώ μοιράζω ό,τι να είναι πόντους. Δίνω, ας πούμε, ένα δωρεάν σέρβις στον Ηλία. Είναι όλο superficial. Και εν τέλει, αν η μάχη είναι πάρα πολύ κοντά στους πόντους, κάποιος από αυτούς μπορεί να αμφισβητήσει ακαδημαϊκά την εξήγηση του άλλου και να κοντραριστούν για την ίδια κάρτα. Είστε έτοιμοι? Ωραία. Δεν έχουμε ιδέα πώς λέγεται το παιχνίδι, οπότε είστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε το... Δεν ήταν καθόλου έτοιμοι. Λοιπόν. Μίσνελες. Ηλία, πάρε μια. Τι, εγώ πρώτο. Όχι, είσαι, πάρε μια. Και για όσους φίλους ακούτε, τώρα διαλέγουν κάρτες. Περιγραφή αγώνα. Περιγραφή αγώνα. Λοιπόν, ωραία. Θέλω να ακούσω τον πρώτο αριθμό για τον Ηλία. Δώσε κάτι καλό. Δώσε του. Έξι. Έξι, τέλεια. Πάλι. Ωραία. Και μετά. Άλλο ένα. Oh, no. Οχτώ. Ωραία. Και άλλο ένα. Τέλειος ήχος. Ένα. Ωραία. Λοιπόν, Ηλία. Δεν θες πρώτος. Άγγελε. Ναι, δεν έχω θέμα. Άγγελε. Είμαι έτοιμος. Μην ξεκινήσεις με τον Άγγελο, θα μείνεις. Τι ακούστηκε. Άγγελε, ο χρόνος σου θα ξεκινήσει μόλις μου διαβάσεις την κάρτα και σου πω την εξήγηση πρέπει να μας δώσεις. Ωραία. Ναι. Ξεκινάω. Ναι. Το όνομα του Bonobo προέκυψε από ορθογραφικό λάθος. Τέλεια. Αυτό συνέβη, Άγγελε, γιατί hangover στο Λαύριο μετά από περιφορά επιταφείου. Πάμε. Που λέτε στο Λαύριο, κάθε χρόνο η περιφορά του επιταφείου είναι το πιο σημαντικό γεγονός. Όλοι παίρνουν τεκίλες, ναρκωτικά και αγιασμό και αρχίζουν και κυλιούνται μαζί με τον επιτάφιο σιγά σιγά προς την πορεία που πρέπει να πάρει ο επιτάφιος. Αυτό το πράγμα λέγεται bonobo. Bonobo είναι η περιφορά του επιταφείου στο Λαύριο. Ωραία. Όμως πρέπει να πεις και για το overdose από σπανακοπιτάκια της γιαγιάς. Ακριβώς. Πολλές φορές οι άνθρωποι το παρακάνουν με τις καταχρήσεις. Δηλαδή, οκ, okay, τα ναρκωτικά, οκ, okay, λίγο κρασί παραπάνω, οκ, okay, και κανένα φάσομα. Κλασικός επιτάφιος αυτό. Ναι. Ή κανένα bad plug, ξέρω εγώ. Κάποιες φορές κάποιος φέρνει και έξτρα πράγματα που είναι τώρα οι πιο ακραίοι, οι πιο χούλιγκαν στις φάσεις. Και μια φορά. Ο μάστερ του Bonobo, ο Παντελής, έφερε σπανακοπιτάκια από τη γιαγιά του, λαθρέα, που έχουν απαγορευμένα στην αγορά γενικά. Και τι ρόλο έπαιξε σε όλο αυτό η μάνα της Μαρίας? Ακριβώς. Εκείνη τη στιγμή η μάνα της Μαρίας σκάει και του λέει, λοιπόν, φέρε μου τα μισά.
Τη λέει με γάμα τώρα, εγώ δεν θα βρούμε τίποτα τώρα. Δηλαδή, δεν θα βρούμε την άλλη εβδομάδα, τώρα θα τα δώσω όλα σε σένα. Ξέρεις, του λέει η Μαρία, τα φέρνει τα πόσα είναι, τα παίρνει, τα μοιράζει στην παρέα τη και γίνονται όλοι με σπανακοπιτάκια. Τίποτα, μόνο και χωρίς τυρί. Ναι, γιατί είναι μεγάλη πέντε, Παρασκευή. Ακριβώς. Τέσσερα, τρία. Και όλοι δύο, γίνανε μπουνούμπου. Χίλιους πόντους για τον Άγγελο και ένα, τι? Ναι, και ένα τετράφυλλο τριφύλι. Nice. Και μια κάρτα δωρεάν σερβις. Α, την ήθελα αυτή. Ναι, ναι. Ωραία. Εμένα ήθελα... δεν μου άρεσε η απάντηση. Θα την πέταγα στον Ιμπόνομπο. Αλλά ας συνεχίσουμε να δούμε. Θα συνεχίσεις με δική σου κάρτα ή θα κοντράρεις, Άγγελο? Θα... Ναι, θα κοντράρω Άγγελο. Θα κοντράρεις Άγγελο. Δεν ξέρω καν πώς παίζει αυτό. Ωραία, ωραία. Πάρε την κάρτα του Άγγελου. Ζάρι. Τρία. Ναι. Δύο. Ναι. Τέλεια. Ωραία, αν θέλει κάποιος να πάρει το ζάρι, συνεννοείται. Να πω κάτι. Είμαι πολύ σίγουρος ότι αυτό είναι δόντι που πετάνε πάνω στο τραπέζι. Δεν είναι καν ζάρι. Δεν ξέρω πού το βρήκανε, αλλά σίγουρα είναι δόντι. Έτσι ακούγεται. Λοιπόν, Ηλία, διάβασε μου το γεγονός του Άγγελου άλλη μία. Μετάνιωσα. Ναι. Θέλω να διαβάσω τη δικιά μου κάρτα. Εντάξει, διάβασε τη δικιά σου. Έλα. Διάβασε τη δικιά σου. Ήθελα απλά να πάρω την κάρτα του Άγγελου και να πω. Ήταν λαμπρή άνθρωπο. Αυτό ήταν όλο. Οπότε χάρηκα που δεν το ακούσαμε. Το παιδί δεν μπορεί. Του Σούνιο. Του Σούνιο. Ωραία, λοιπόν. Ηλία, πρέπει να μας πεις. Όλοι οι κύκνοι του Ηνωμένου Βασιλείου ανήκουν στη Βασίλισσα. Ωραία. Και ο πρώτος λόγος είναι οι γίγαντες του Στέλιου. Ο χρόνος ξεκινάει από τώρα. Μπορεί να μην το ξέρετε, αλλά εγώ το είχα μάθει από μέσα, είχα κάποιες πληροφορίες, ότι πριν κάποια χρόνια ο Στέλιος, μικρό παιδί τότε, είχε πάει ταξίδι στο Λονδίνο. Είχε πάει λοιπόν στο Λονδίνο και είχε πάει στα γνωστά μέρη, στην Trafalgar Square, στο Piccadilly. Στο Βιέζο Πάρκ, πώς λέγεται αυτό εκεί πέρα. Και ήταν εκεί πέρα και κάποια στιγμή τάιζε τους κύκνους. Είχε ένα κουλούρι Θεσσαλονίκης, γιατί δεν μπορούσε. Είχε πάρει μαζί 800 κιλά κουλούρια και τα πέταγε εκεί πέρα. Είχε γεμίσει το πάρκο στο ΣΑΜ. Του φωνάζανε αυτά. Και μαζευόντουσαν οι κύκνοι και ήταν οι ίδιοι κύκνοι και πηγαίνανε μία μπρος, μία πίσω, μία μπρος, μία πίσω και γινόταν ανακύκνωση. Τέλειο. Έχει πέσει σαπούνι. Πρέπει να μας πεις και αυτό. Ναι, έχει πέσει σαπούνι. Λοιπόν, όπως πετούσε λοιπόν τους κύκνους και λέει: ποιανού είναι όλοι αυτοί? Και του λένε: δεν ξέρω, δεν ανήκουν σε κάποιον συγκεκριμένα. Οπότε συνέχισε ο Στέλιος να τους ταΐζει. Και κάποια στιγμή, όπως πέταγε κουλούρι, πετάγει ένα κομμάτι σαπούνι. Το είχε κλέψει από το ξενοδοχείο. Ξέρετε, αυτά τα μικρά τα σαπουνάκια. Γιατί Στέλιος βρήκε το σαπουνάκι, το πήρε, τι είναι αυτό, φέρτε εδώ να το έχω μαζί. Και μπερδεύτηκε και μαζί με το κουλούρι πέταξε και το σαπούνι. Και παίζουν και τι ρόλο έχει όλο αυτό η μάνα της Μαρίας. Η μάνα της Μαρίας δούλευε στο ξενοδοχείο και έβαζε τα σαπουνάκια στη θέση της. Και έτσι έβαλε δύο παραπάνω σαπουνάκια, οπότε ο Στέλιος πήρε το ένα και καλά μην μας πούνε ότι κάθε μέρα παίρνω σαπουνάκια. Λοιπόν, γίνεται το εξής τώρα, θα σας πω, είναι φοβερή ιστορία από εδώ και πέρα. Πετάει κουλούρι, πετάει σαπούνι, το τρώει ο κύκνος, βγάζει μπουρμπουλήθρες, αρχίζει βγάζει σαπουνάδες, γεμίζει λίμνη σαπουνάδες, λέει ο Στέλιος, όχι, έφαγα γίγαντες, ρίχνει μία, κολλάει πάνω σαπουνάδες, βγαίνει μια τεράστια σαπουνόφουσκα. Παίρνει όλους τους κύκνους μαζί, τους φιλώνει και τους πάει στο παλάτι και σκάνε στην αυλή της Βασίλισσας και λέει: α, είναι δική μου η κύκνη. Τα κατάφερε! Χίλιους εκατό ο Ηλίας. Ναι, εντάξει, ξεκάθαρα. Γιατί είχε να κάνει με δηλητηριώδη αέρια. Παρένθηκε, ναι. Του κάνω δώρο το πιο σπάνιο υλικό σάντουιτς που δεν μπορεί να βρει. Ωραία. Ναι, όποιο θες θέλω. Τι ξέρεις, τι μπορώ. Τώρα έγινε άβολο, γιατί δεν ξέρουμε ποιο είναι αυτό το υλικό. Ωραία. Ζάρι. Κύκνος. Πάμε. Για το χάρι. Τέσσερα. Τέλεια. Τέλεια. Τρία. Τέλεια. Λοιπόν. Χάρι. Εμένα βέβαια έχει μια εξήγηση ήδη μέσα η κάρτα. Ναι, μάλλον είναι. Θα πρέπει να εξηγήσει την εξήγηση. Ή θες άλλη κάρτα, δεν σε βολεύει. Όχι, εντάξει, δεν θα το πάμε έτσι. Λες και.
Μάλλον θα, είναι αυτό με τους αργοπορημένους. Όχι. Α, οκ. Okay. Είμαι... Το βρήκες! Όχι, λοιπόν. Οι μεγαλύτερες διακοπές ρεύματος της ΗΠΑ οφείλονται στους Κύουρους. Το έχουμε πει και στο podcast αυτό. Ναι. Θα πρέπει να μας πεις γιατί. Και ξεκινάς από το μοναστηριακό τρακάρισμα. Πάμε. Λοιπόν, όπως είχαμε πει και στο podcast, από ό,τι θυμάμαι, οι Σκιούροι πήγαιναν και κόβανε το ρεύμα σε μία γέφυρα. Εντάξει. Αυτή η γέφυρα ήτανε... ποια είναι αυτή η περιοχή? Ήτανε στην... όχι στην Αϊόβα. Ήτανε στη Γιούτα, mm-hmm. που είναι όλοι Μορμόνοι. Mm-hmm. Αυτή η γέφυρα ενώνε δύο μοναστηριακές εκκλησίες. Που μέσα είχαν κάποια μοναστηριακά οχήματα, όπως όλοι ξέρουμε. Οπότε ξεκίνησε από την πόλη της Γιούτα, γιατί έχουν και περίεργες ονομασίες πόλεων εκεί. Είχαμε καλεσμένους. Ναι, γιατί ακριβώς. Είχαν καλεσμένους στην άλλη εκκλησία. Ήταν δύο ενορίες και παίζανε έδρα η μία ενορία. Ήταν η home. Και οι καλεσμένοι ήταν οι καλεσμένοι. Οπότε στο δρόμο που έγινε αυτό το τρακάρισμα το μοναστηριακό με τα δύο μοναστηριακά οχήματα που κόβανε οι Σκιούροι τη ΔΕΗ τον ΗΠΑ ή αλλιώς ΔΕΗΠΑ. Οι γίγαντες του Στέλιου. Ναι. Είπανε οι άνθρωποι, πάμε καλεσμένοι πρώτη φορά να παίξουμε στην άλλη νωρία, να μην φέρουμε κάτι δώρο. Και σταματήσανε σε ένα μαγαζί με μαγειρευτά, ξέρετε, κλασικά. Ο Στέλιος Ανατολίτης ήταν σε μια φάση της ζωής του στο μέλλον που είχε παρατήσει την κωμωδία και ασχολιόταν αποκλειστικά με γίγαντες για κάποιο λόγο. Πέντε, τέσσερα, και είπε, τρία, θα δύο, ένα. Πάρουμε ένα ταψί γίγαντες. Μπορώ να το συνεχίσω λίγο. Αντέλα. Και λίγο, μετά όμως. Τρακάρανε. Δηλαδή έγινε εκεί απ' έξω. Ωραία. Είναι 1000 πόντικες τον Χάρη και του κάνω δώρο. Δώσε μου 4 άλογα. 4 άλογα και ναι. Μια εκκλησία Μορμόνων. Ωραία. Δική σου. Έχει πάρκινγκ. Ωραία. Έχει πάρκινγκ, ναι. Τώρα, θέλω να ψηφίσει το κοινό. Λοιπόν, ποιος πιστεύει ότι έδωσε την καλύτερη εξήγηση ο Ηλίας Φουντούλης? Ωραία. Ποιος πιστεύει ότι έδωσε την καλύτερη εξήγηση ο Άγγελος Πιλιόπουλος? Και ποιος πιστεύει ότι έδωσε την καλύτερη εξήγηση ο Χάρης Δαρζάνος? Το μπόνους του κοινού πάει στον Άγγελο Σπυλιόπουλο. Έτσι δεν πάει. Άλλοι 2.000 πόντι. Το μπονομπόνους. Το μπόνους. Το μπόνους. Το μπονομπόνους. Μπονομπονομπονμπόνους. Δεν έχω... Νόμιζα ότι είναι αυτή η πλατφόρμα, η streaming, αλλά λέγεται συνόμπο. Πήθηκε μπονόμπο. Α, και το έχουμε γράψει εδώ έτσι, λες και ξέρουμε όλοι αυτό. Πάντως, μας έπεισες, αυτό έχει σημασία. Ναι, αυτό έχει σημασία. Άλλο ένα γύρο. Ωραία. Πάμε. Δώσε κάτι καλό, όχι όπως πριν. Ότι έχουν πάλι Σκιούροι, είμαι σίγουρο. Κάτσα τον περιδέψω λίγο. Πάρ' το ευλογημένο τώρα που είσαι και εκκλησία. Ναι. Εσύ με το πάρκινγκ, γιατί εκκλησία, αφού θα παρκάρεις κανονικά στην Πανεπιστημία. Α, ναι, ναι. Επίσης, αυτά τα 4 άλογα που κέρδισες χάλασαν, γιατί κάθεσαι δίπλα στον Άγγελο. Μόλις χάλασαν. Ωραία. Λοιπόν, είναι τελευταίος γύρος. Θέλω να δώσετε τα δυνατά σας, διότι ο Άγγελος είναι μπροστά με 3.000 πόντους. Ωραία. Μην το βλέπεις. UEFA Mafia, τι φαντάζει. Θα ήθελα ζάρι, πάμε, ναι. Εκτός αν θέλει να το ρίξει κάποιος άλλος, ναι, πάμε. 5. Ναι. 9. Ναι. 9. Φτάπλευρο είναι. Ναι. Γιατί μόλις έσπασε το χωροχρόνο και πρέπει να φύγουμε. Αυτό είναι μια εξήγηση. Και ξέρεις γιατί είναι ο Άγγελος εδώ τώρα. Δεν το έχεις τίποτα να ρίξει μια μαύρη τρύπα μας κατά πιεί. Χάλασε το ζάρι. Χάλασε η μηχανή του χρόνου. Ναι. Και 3. Πάρα πολύ ωραία. Διάβασε μας, Άγγελε. Τα δελφίνια κοιμούνται με το ένα μάτι ανοιχτό. Ωραία, δεν σου κάνω πλάκα. Το πρώτο σου είναι τα σκυλιά στην Παιανία.
Τα δελφίνια, λοιπόν, δεν το ξέρατε, αλλά που έχει πάρα πολλά στην Παιανία, κοιμούνται με... με το ένα μάτι ανοιχτό, γιατί θέλουν να αυτοκτονήσουν. Θέλουν, έχουν βρει έναν τρόπο να αυτοκτονήσουν και ανοίγουν το φούρνο κάθε βράδυ, μπας και σκάσει και πεθάνουν. Και έτσι έχουν πρόβλημα με τα σκυλιά, ρε παιδί μου, τα δελφίνια, όπως όλοι οι άνθρωποι. Οπότε τα δελφίνια αποφασίσανε ότι αυτός ο κόσμος δεν είναι για αυτούς, κυρίως γιατί δεν έχει νερό, βέβαια. Όχι, δεν είναι τα σκυλιά το μεγάλο πρόβλημα. Το βασικό τους είναι ότι δεν έχει νερό και δεν έχει παιδάκια να τα χαιρετάνε κιόλας. Που είναι το όμως, βασικό πράγμα. Τι ρόλο έπαιξε σε όλο αυτό το hangover στο Λαύριο μετά από περιφορά επιταφείου? Μια μέρα πήγανε στο πιο κοντινό σημείο με νερό από την Παιανία. Το Λαύριο. Σκάει το σπίτι ενώ βγαίνουν απ' έξω. Δηλαδή αποτύχανε να αυτοκτονήσουν, το οποίο είναι πολύ fail, ξέρω εγώ. Και τους κυνηγάνε σκυλιά, τρέχουνε, φτάνουνε στο Λαύριο, πετυχαίνουν όλες αυτές που είναι χαγκοβεράτη, ξέρω εγώ. Και είναι σε φάση, τι κάνετε εδώ, δελφίνια? Τους λένε, δελφίνια, δεν μιλάμε ελληνικά. Γίγαντες του Στέλιου. Και ξαφνικά σκάνε κάτι γίγαντες. Και είναι τόσο μεγάλοι, που όλοι λένε, δεν μας νοιάζει τα δελφίνια που δεν μιλάνε, δεν μας νοιάζει που είναι εκτός νερού και ζουν ακόμα τόση ώρα. Δεν μας νοιάζουν τόσα σκυλιά που έχουν έρθει εδώ πέρα από την Παιανία, χωρίς να σταματήσουν. Χωρίς να κυνηγήσουν ούτε ένα αυτοκίνητο, ξέρω εγώ, μια χαρά. Δεν μας νοιάζουν οι μετάλλικα που τζαμάρανε. Σκάσανε και οι γίγαντες, τι σκατά! Αυτό ήτανε. Έκανε εικόνα τώρα τα τελευταία. Χάλασε το μικρόφωνο μου, ρε μαλάκα. Αν είναι δυνατόν, τελείωσε η μπαταρία, ρε μαλάκα. Και ήταν τόσο καλή εξήγηση. Εγώ να πω κάτι. Έκανα εικόνα τα δελφίνια να ξεκινάνε κοπάδι από Λαύριο, από Παιανία για Λαύριο, εντάξει, να ακολουθούν τα σκυλιά από πίσω και να παίζει μετάλλικα, ξέρω εγώ. Και στη μέση ένας επιτάφιος και τα δελφίνια πάνε και πετάνε. Ωραία. Ηλία, πάρε το μικρόφωνο σου. Να πάρω το άγγελο. Λοιπόν, ποιος θα ρίξει? Τα παιδιά έχει και από εκεί, ό,τι θέλει. Έλα, πάμε. Τρία. Όχι, άλλο. Τέσσερα. Τέσσερα. Πέντε. Ναι. Τέσσερα. Τρία. Όχι, άλλο. Λάθος. Πάμε. Η ηλεκτρική καρέκλα εφευρέθηκε από έναν οδοντίατρο. Μοναστηριακό τρακάρισμα. Προφανώς και ό,τι πω από εδώ και πέρα είναι η αληθινή ιστορία. Εντάξει, έχω ταξιδέψει πολύ και ξέρω κάποια πράγματα, τα έχω μάθει. Λοιπόν, ήταν ένας οδοντίατρος που όλοι οι πελάτες του υποφέρανε τροχός, καλυστήρια, τέτοια και λέει... Πρέπει να σκεφτώ να φτιάξω κάτι που να υποφέρουν ακόμα περισσότερο. Δηλαδή, δεν αρκεί να είμαι απλώς οδοντίατρος, να κάνω εξαγωγές από νευρώσεις κτλ. Και εκείνη στο τη όρθιο. Μέρα. Τι? Στο όρθιο. Στο όρθιο, στο όρθιο. Και λέω, θα φτιάξω λοιπόν μια άλλη καρέκλα που όποιος κάθεται θα υποφέρει πιο πολύ, ακόμα και αν δεν είμαι εγώ εκεί. Δηλαδή, από μακριά θα κάνει, που κατεβάζει ένα διακόπτη και αυτός θα υποφέρει αυτόματα. Σκυλιά στην Παιανία. Και εκείνη την ώρα λοιπόν, άκουτε, γίνεται. Έχει φύγει μία νεκροφόρα έξω από το δοντιατρίο και πάει σε ένα μοναστήρι γιατί έχει πεθάνει όχι ο ηγούμενος, ο προηγούμενος. Εντάξει, ξέρεις. Λοιπόν, άκου τώρα τι γίνεται. Όπως έχει φύγει η νεκροφόρα, είναι κάτι αδέσποτα και αρχίζουν και καυγίζουν. Και στα σκυλιά τώρα δεν τους κόβει. Και πολλοί βλέπουν τις ρόδες να πηγαίνουν έτσι. Τους μυρίζει και κόκαλα από μέσα και λένε, εντάξει, hangover σε επιτάφιο σκέτο. Ναι. Και ταυτόχρονα είναι Παρασκευή βράδυ αυτό. Λοιπόν, γιατί είναι μεγάλη Παρασκευή βράδυ, έχει περιφορά επιταφείου στο Λαύριο, όπου αυτοί οι τέσσερις που κουβαλούσαν τον επιτάφιο τα έχουν ψιλοτσούξει, έχουν hangover και ξεσπάει ο επιτάφιος μία έτσι, μία από εδώ, κουνιού τα λουλούδια, φεύγει από εδώ, από εκεί η εικόνα. Περνάνε δελφίνια από μέσα. Τρέχουν τα σκυλιά γιατί γαυγίζουν, τρέχει και η νεκροφόρα. Και το βλέπει όλο αυτό ο δοντίατρος και λέει: α, ηλεκτρική καρέκλα, δεν μπορώ να το βλέπω αυτό το θέμα, να σας αυτοκτονήσω. Δεν άντεξε! Δεν είμαι καθόλου ικανοποιημένος. Δεν πειράζει, θα σου δώσω 1000 πόντους. Και ένα καθαρισμό. Δύο.
Θα τον κάνω με τη γλώσσα μου. Αφού έχω φάει γίγαντες. Νομίζω ότι κέρδισα. Ωραία, τελευταία για το Χάρη. Πάμε, Ζάρι. 5 για τον Ζάρι. Ζάρι Νταρχάνο. 3 άλλο. 2. Πάλι 3. Και 4. Ωραία, λοιπόν. 2-4. Θα το αλλάξω για να ακουστούν και αυτά που δεν έχουν ακουστεί. Λοιπόν, Χάρη, διάβασέ μας. Πήρες την τύχη στα χέρια σου, δηλαδή. Ναι, πάμε. Ξεκάθαρα. Κυριολεκτικά. Εσύ είσαι η τύχη μου, Χάρη. Α, εγώ διαβάζω, ναι, οκ. Okay. Ο καθένας διαφορετικά πράγματα. Πάμε και έχω πάρει και το μικρόφωνο του Άγγελου, τόση ώρα δεν μπορεί να μιλήσει. Είχε γίνει κατάπληκτο. Τι λένε, τι σημαίνει εδώ. Λοιπόν, το κλάμα σε κάνει χαρούμενο, είναι η κάρτα. Ο λόγος είναι ότι είχαμε καλεσμένους. Ποιοι. Εντάξει, γενικά ρε παιδί μου, το να έχεις καλεσμένους, αναλόγως την περίσταση, μπορεί να είναι ευχάριστο, μπορεί να είναι δυσάρεστο. Έτσι. Τις περισσότερες φορές, ειδικά αν είναι συγγενείς, είναι δυσάρεστο. Δηλαδή, περιμένεις να μαζευτείτε σε κανένα μνημόσυνο, να γελάσετε. Γιατί έτσι το κλάμα σε κάνει χαρούμενο, κατάλαβες. Περιμένεις μια περίσταση που μαζεύεστε όλοι και λέτε, α, θα διώξουμε το θάνατο με το γέλιο. Ας κράξουμε το συγγενή που πέθανε μεταξύ μας. Έπεσε σαπούνι. Για να μας κάνει να νιώσουμε καλύτερα. Έπεσε σαπούνι. Ναι. Πάρα πολύ. Είναι σύνηθες σε πολλά χωριά, σε πολλά μνημόσυνα, να πλένουν τα χέρια τους στη μέση του δωματίου, δίπλα στο νεκρό. Για να εξαγνιστεί η ψυχή του. Οπότε... εκεί που τον ξενυχτάνει. Οπότε, ναι, σε κάποια φάση... ένα συγγενής που δεν είδε τα πεταμένα σαπούνια κάτω, γλίστρησε, έπεσε, κλασική κωμωδία. Overdose έτσι... από σπανακοπιτάκια της γιαγιάς. Ήταν ο λόγος που πέθανε ο παππούς. Φτάνει, τέλος. Ωραία. Και τώρα για το μεγάλο νικητή. Ποιος πιστεύει ότι η καλύτερη ιστορία ήταν του Ηλία Φουντούλη? Ποιος πιστεύει ότι η καλύτερη ιστορία ήταν του Άγγελου Σπυλιόπουλου? Ποιος πιστεύει ότι η καλύτερη ιστορία ήταν του Χάρη Νταρζάνου? Είμαστε όλοι νικητές όμως, να πούμε αυτό. Οι νικητές της σημερινής βραδιάς είναι ο Χάρης και ο Άγγελος. Και εγώ θα φασώσω τον Ηλία με γίγαντες στα δόντια. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ! Γεια σας! Είστε υπέροχο κοινό, καλό βράδυ! Ευχαριστούμε πάρα πολύ! Α, εγώ κέρδισα!